officers της WebST. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Θα αφαιρεθεί το χρόνο σας. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Εκπροσωπώ τη Web Consulting για αυτό το συνέδριο. Μια εταιρεία που δραστηριοποιείται στους χώρους του Web, Mobile και Digitization. Δεν θα σας αναλύσω πολύ τους τομείς που δραστηριοποιούμε αυτές τις εφαρμογές που έχουμε εξελίξει, αλλά θα σταθώ περισσότερο στην αγορά του Mobile. Μια αγορά αναπτυσσόμενη που η διαφήμιση το 2010 ανέβηκε σε $743 εκατομμύρια, ενώ την επόμενη τετραετία υπολογίζεται ότι θα ξεπεράσει τα $2,5 δισεκατομμύρια. Αυτά τα στοιχεία συνήθως είναι πολύ υπεραισιόδοξα, αλλά σίγουρα δείχνει τις τάσεις. Επίσης, φαίνεται ότι φαίνεται το trend του mobile πόσο καλά πηγαίνει, διότι σε πολλές χώρες του εξωτερικού μπαίνουν περισσότεροι χρήστες πια στο ίντερνετ, περισσότερα από το mobile τους, παρά από το PC τους. Λίγα πράγματα για τη web. Μέσα του 2010 αρχίσαμε την εξέλιξη του iPad-MC, μιας ηλεκτρονικής πλατφόρμας, μάλλον μιας πλατφόρμας για να εξάγεις ηλεκτρονικά το περιοδικό σου μέσω του iPad. Τέλη του 2010 έτρεχε το πρώτο περιοδικό πάνω σε αυτή την πλατφόρμα. Η πλατφόρμα αυτή περτερεί έναν ανταγωνισμό όχι τόσο στη διαχείριση του υλικού, όσο στο μέγεθος του εξαγόμενου αρχείου, που δώσαμε πολύ μεγάλη σημασία σε αυτό, στη χρήση των multimedia, στις γραμματοσυρές, ότι είναι γραμματοσυρές, οπότε μπορείς να τα μεγαλώσεις, να τα μικρύνεις, να κρατήσεις notes ή οτιδήποτε άλλο θέλεις να κάνεις. Παράλληλα, στα τέλη του 2010, αρχίσαμε να δραστηριοποιούμε στον χώρο του mobile gaming, στο B2C κομμάτι κυρίως. Κάναμε ένα scanning της αγοράς μέσα σε αυτό το διάστημα των 3-4 μηνών και τώρα είμαστε έτοιμοι να εξελίξουμε μια σειρά educational παιχνιδιών για την ελληνική αγορά και την ξένη αγορά, πάντα στο B2C. Ως προς το B2B κομμάτι, εκτός των application sites και λοιπά που ασχολούμαστε, κύριο μέλημά μας είναι να δημιουργήσουμε τη σωστή στρατηγική που πρέπει να ακολουθήσει εκάστοτε εταιρεία στον χώρο που θέλει να δραστηριοποιηθεί, ώστε να την αξιοποιήσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να μην αποτύχει είτε από άγνοια είτε από λαθασμένη στρατηγική της, πράγμα που το βλέπω δυστυχώς. Θα συγκρίνουμε τώρα τις δύο αγορές και θα σας πω λίγα λόγια για αυτές. Η αγορά του web είναι μια όριμη αγορά με 2.105.000 ευρυζωνικές συνδέσεις και 200.000 κατά μέσο όρο να αυξάνονται το τρίμηνο και ποσοστό διείσδυσης 18,6% στην αγορά. Η αγορά του mobile είναι μια αναπτυσσόμενη αγορά με τεράστια δυναμική και για να μας χρησιμεύσει ο όρος του mobile μιλάμε για smartphones και tablets ως στρατηγικό εργαλείο για να μπορούμε να το κάνουμε κάτι. Εδώ για να δείξω τη δυναμική θέλω να παραθέσω 3 δεδομένα. Καταρχάς, τη σημασία που έχει το κινητό για το χρήστη. Το κινητό θεωρείται αυστηρά προσωπική συσκευή. Αυτό το γεγονός κάνει κάθε κινητό τηλέφωνο ένα ξεχωριστό κανάλι επικοινωνίας και προβολής για κάθε χρήστη, με συνέπεια να εξασφαλίζει μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα για το mobile advertising αλλά και την αντίδραση του χρήστη σε σχέση με τα άλλα μέσα. Την τάση της κοινής και τις δαπάνες της αγοράς. Το mobile advertising είναι από τους πιο αναπτυσσόμενους τομείς του interactive advertising στην Αμερική. Στη ΣΥΠΑ ένα 30% περίπου των συνδρομητών κινητής κάνουν χρήση του mobile internet καθημερινά. Ένα ενδεικτικό της τροφής που έχει πραγματοποιηθεί προς αυτήν την κατεύθυνση είναι οι στρατηγικές κινήσεις μεγάλων εταιριών, όπως η Google που εξαγόρασε την AdMob, η Apple που εξαγόρασε τη Quadro Wireless και που εξελίξει την ενιαία πλατφόρμα της iAds.
Τρίτο, για να έχουμε μια γενική εικόνα της ελληνικής αγοράς, παραθέτω τα στοιχεία ενός έτους, βασικά του προσεχούς έτους, για τα λειτουργικά των smartphones, όπου ανέρχεται σε 36% το iOS, το Symbian ακολουθεί με 25%, η Sony Ericsson με 17%, το Android κοντά στο 15%, αυτό είναι λάθος το γράφημα, με συγχωρείτε, με 15% είναι το Android. Πράγμα που, αν δείτε το σωστό γράφημα, με συγχωρείτε που δεν το έκανα, τα μπλέξαμε με τον designer μας, θα δείτε ότι το Android μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα θα ξεπεράσει τους χρήστες του iOS, χωρίς υποχρεωτικά να το χτυπήσει. Συνήθως το Android παίρνει τους χρήστες του Symbian, όπως φαίνεται από τα γραφήματα. Πράγμα φυσιολογικό, διότι όλες οι πλατφόρμες τρέχουν Android, οπότε θα υπερισχύσει στην αγορά. Τώρα... Να συντομεύουμε αν θέλετε μόνο. Βέβαια. Θα πρέπει να πούμε κάποια πράγματα για όταν θέλετε να μπείτε μέσα στην αγορά του mobile. Πρέπει να σκεφτείτε πολύ σοβαρά. Πρέπει να ξέρετε ότι θέλετε να μπείτε απλά για να υπάρχετε. Θέλετε να πιάσετε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο κοινό. Θέλετε να βγείτε state of the art. Θέλετε να βγάλετε χρήματα. Θέλετε να διαφημιστείτε. Όποια και είναι τα θέλω σας, σίγουρα θα πρέπει να σχεδιάσετε προσεκτικά τα βήματά σας για να μην χάσετε. Τελευταίος παράγοντας που μένει, τελευταίος τομέας που μένει να αναλύσουμε είναι το market. Ο τομέας κόστος και της διαφήμισης. Αυτό που όλοι ξέρουμε από τη διαφήμιση του ίντερνετ είναι τα CPC, cost per click, CPR, cost per rate και CPM, cost per mile. Αν υποθέσουμε ότι διαφημιζόμασταν πάνω σε κάποια εφαρμογή, πάνω κάτω έχουμε τέτοια στοιχεία. Αν όμως βγάλουμε την εφαρμογή με στόχο τη διαφήμιση κάποιου προϊόντος, τότε πρέπει να εισαγάγουμε δύο νέους όρους, πολύ πιο αποδοτικούς από τα CPC και τα CPM. Το CPD, που είναι cost per download, και το CPU, που είναι cost per usage. Ευτυχώς οι προηγούμενοι που δείξαν τις διαφάνειες έδειξαν και νούμερα, οπότε μπορείτε να βγάλετε και εσείς τα CPD και τα CPU που σας αναλύω εδώ. Αυτό μας δείχνει καταρχάς πόσοι θέλησαν να εγκαταστήσουν την εφαρμογή στο κινητό τους και από αυτούς πόσοι τη χρησιμοποιούν. Δηλαδή πια έχουμε μικρότερο market ως προς το ίντερνετ, αλλά έχουμε loyal user. Πράγμα που είναι αδύνατο να το πετύχεις μέσω του ίντερνετ, γιατί για κάθε τι που θέλεις να δείξεις θα πρέπει να τρέξεις και να ξανατρέξεις καμπάνιες σε αντίθεση με αυτή την τακτική, που όσο παίρνει ο καιρός παίρνει τα κόστη της. Συνοψίζοντας, μπορούμε να σταθούμε στους σημαντικότερους παράγοντες που εξαρτάται η επιτυχία της δραστηριοποίησής μας στο mobile. Πρέπει να ξέρουμε τι προσδοκάμε από την αγορά. Πρέπει να ξέρουμε με ποιο τρόπο θα το πετύχουμε. Πρέπει να ξέρουμε ότι το κεφάλαιο που θα επενδυθεί θα το πάρουμε πίσω με τον τρόπο που το περιμένουμε. Πρέπει να λάβουμε υπόψη τον χρόνο και το πόσο μεγαλώνει το market μας μέσα σε αυτό. Και πρέπει να μελετήσουμε την κάθε mobile αγορά ξεχωριστά. Και άλλες τόσες παραμέτρους που αν δεν τις έχουμε ξεκαθαρισμένες, θα καταλήξουμε να παίζουμε τις πιθανότητες, ενώ θα πρέπει να τις έχουμε ελαχιστοποιήσει και να μιλάμε με αποτελέσματα. Αυτή η αναφορά δεν ήταν ξεκάθαρα μια ανάλυση της αγοράς, αλλά οι βασικές έννοιες που θα πρέπει να ξέρετε αν θέλετε να ασχοληθείτε με αυτή την αγορά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Θα παρακαλούσα την κυρία Ρετή Καμπύλη από τη Γιάσμο Live.